Καλύτερη, μπράβο παιδιά. Γεννηθήκαμε και αναπτυχθήκαμε μέσα από τους αγανακτισμένους πολίτες που κατέκλυσαν κατά χιλιάδες το Σύνταγμα και τις υπόλοιπες πλατείες του τόπου μας. Ενώσαμε τις φωνές, τις κόρνες και τα μασαρίσματα των μηχανών μας με τους υπόλοιπους αγανακτισμένους για να διαμαρτυρηθούμε και να διατρανώσουμε ότι η υποβάθμιση, η εξαθλίωση και τέλος η απαξίωση της κοινωνίας και της ανθρώπινης αξιοπρέπειας δεν πρέπει και δεν μπορεί να συνεχιστεί άλλο. Δεν είχαμε και δεν έχουμε καμία πρόθεση να καταλύσουμε τη δημοκρατία και τους θεσμούς της. Κομμάτι της είμαστε κι εμείς. Δεν πιστεύουμε στη δύναμη της πέτρας, των μαρμάρων, των λωστών. Αυτά είναι εύκολα αντιμετωπίσιμα. Πιστεύουμε όμως αδιαπραγμάτευτα ότι η πέτρα μας είναι η μαζική ειρηνική συμμετοχή μας, μάρμαρο είναι το δίκαιο μας και λωστός η θέλησή μας. Συνεχίζουμε να διοργανώνουμε μοτοπορίες, όχι μόνο για να αφυπνίσουμε εφαυτούς, άλλωστε πιστεύουμε ότι αν και αγοροξυπνημένοι δεν κοιμόμαστε πια, αλλά για να συσπηρωθούμε στο κοινό δίκαιο μας. Ενεργοποιούμαστε σε κοινωνικές δράσεις για να απαλύνουμε τον ανθρώπινο πόνο όπου και όπως μπορούμε. Σκοπός μας είναι να οργανωθούμε σε κάθε μεριά της Ελλάδας, να περάσουμε από όλες τις πόλεις και τα χωριά και να συσπηρωθούμε όλοι μαζί. Συνεργαζόμαστε όλοι σε μια προσπάθεια δικαιότερης κοινωνικής πολιτικής και οικονομικής κατανομής. Τέλος, εμείς οι μοτοσυκλετιστές έχουμε ένα ακράδαντο πιστεύω ότι η δύναμη και τα κυβικά δεν βρίσκονται στους κινητήρες των μηχανών, αλλά στις καρδιές τις δικές μας και των υπόλοιπων ανθρώπων. Γι' αυτό και σας καλούμε να ενωθούμε μαζί μας, όλοι μαζί θα τα καταφέρουμε. Καλούμε τον εκπρόσωπο των αγανακτισμένων